Γεια σας από Σύφνο, καλή χρονιά, χρόνια πολλά, με υγεία πάνω απ' όλα, εφόσον η κατάσταση δυστυχώς με τον κορονοϊό παραμένει και για να μην πω ότι είναι και χειρότερη. Παρ' όλα αυτά η χρονιά ξεκινάει το 2022, ξεκινάει με όμορφα βίντεο, έρχονται όμορφα unboxing και reviews εξοπλισμού και η αλήθεια είναι ότι από ό,τι θα έχετε καταλάβει και από το thumbnail αλλά και από το κουτί που έχω δίπλα μου, προχώρησα στην αγορά ενός καινούριου drone, καινούριου για μένα. Τουλάχιστον στην αγορά υπάρχει αρκετό διάστημα. Είμαι πανευτυχής, όπως βλέπετε η προστατευτική ταινία εδώ δεν έχει κοπεί. Το έχω παραλάβει, είναι απόγευμα, το έχω παραλάβει από το πρωί και πραγματικά ανυπομονούσα να έρθει η ώρα να ετοιμαστώ για να κάνω το unboxing και το review, ούτως ώστε να μοιραστώ μαζί σας τη χαρά του unboxing και όχι να το έχω ανοίξει πριν και να το παρουσιάζω ξανά, γιατί όντως είναι κάτι σημαντικό και ένα σημαντικό πάλι upgrade για εμένα. Λοιπόν, να πούμε δύο λόγια για το μοντέλο, για την εταιρεία και γιατί αποφάσισα να φύγω από την DJI και να πάω στην Autel. Η Autel λοιπόν είναι μια αμερικανική εταιρεία, φυσικά τα προϊόντα κατασκευάζονται όπως και τα περισσότερα στην Κίνα, αλλά είναι αμερικανικών συμφερόντων. Μπήκε στο χώρο, ήταν στο χώρο της ρομποτικής αρκετά χρόνια, μπήκε στο χώρο των drones πριν μερικά χρόνια, πολύ λιγότερο από την DJI, πιο πρόσφατη αν θέλετε στο χώρο των drones. Να πούμε λοιπόν ότι ήμουν κάτοχος DJI drone πάρα πολλά χρόνια, ήμουν από τους πρώτους στην Ελλάδα που απέκτησαν drone από το 2000. Νομίζω 14-15 που ξεκίνησαν να κυκλοφορούν. Το πρώτο μου ήταν ένα F550 εξακόπτερο της DJI με gimbal για GoPro και διάφορες ιστορίες με maximum χρόνο πτήσης γύρω στα 12 με 15 λεπτά το πολύ. Ένα εξαιρετικό μηχάνημα, πραγματικά άνοιξε τρομερούς ορίζοντες για εμένα και γενικότερα φυσικά για τη φωτογραφία και το βίντεο, πόσο μάλλον για μένα που με βοήθησε πάρα πολύ και ανάδειξε τη δουλειά μου με τις προδιαγραφές μιας τότε GoPro Hero 3 Plus αν δεν κάνω λάθος. Από τότε το επόμενο μοντέλο ήταν το Inspire, τότε ήταν οι τιμές του Inspire 1 ήταν πολύ προσβάσιμες, δεν ήταν εκεί που έχει φτάσει αυτή τη στιγμή. Πραγματικά εξαιρετικό μηχάνημα και επανάσταση και στον αέρα, στην ένταση του αέρα εννοώ και στις προδιαγραφές του για τότε, φανταστικό μηχάνημα, το καταχάρηκα. Ύστερα πήγαμε στο Phantom 4 Pro, το πρώτο drone με κλίστρο, ήταν μάλλον και το μοναδικό, δεν ξέρω να βγάλαν από τότε drone εννοώ από τις κατηγορίες αυτές με κλίστρο, με μηχανικό κλίστρο εννοώ. Πάρα πολύ καλό μηχάνημα, το έχω και αυτό 1-2 χρόνια αν δεν κάνω λάθος. Πραγματικά εξαιρετική η κάμερά του, με βοήθησε πάρα πολύ. Μετά, λόγω του ότι ήθελα να μπορώ να μην θέλω χρόνο να στήσω, φανταστείτε το Inspire να θέλεις να το στήσεις για να κάνεις ένα γάμο πόσο χρόνο ήθελε και πόσο χώρο έπιανε. Το Phantom λιγότερο, οι ανάγκες και η ταχύτητα διεξαγωγής των δρόμενων σε ένα γάμο με ανάγκασαν να πάω ακόμα σε κάτι πιο μικρό εφόσον το πρόσφερε η DJI και αυτό ήταν το Mavic 2 Pro που το έχω 3 χρόνια τώρα. Πραγματικά το έχω λιώσει, το έχω κατευχαριστηθεί, είχα πάρει το combo μέχρι που φέτος πραγματικά οριακά έβγαλα τη σεζόν με τους γάμους και οι 3 μπαταρίες φούσκωσαν, να πω ότι δεν τις πρόσεξα και ιδιαίτερο βέβαια. Αλλά και μετά από 3 χρόνια, εντάξει, τι να περιμένει κανείς. Οπότε είχαμε φτάσει σε χρόνους γύρω στα 17-18 λεπτά πτήσης και πλέον ήταν νεκρές. Εκεί λοιπόν άρχισα να σκέφτομαι το τι θέλω να κάνω, αν θέλω να συνεχίσω να ξαναγοράσω μπαταρίες και να συνεχίσω με το Mavic 2 Pro ή αν θέλω να πάω στο καινούριο DJI Mavic 3 που πραγματικά και αυτό έφερε μια επανάσταση το τελευταίο διάστημα από όταν ανακοινώθηκε. Έτσι λοιπόν μετά από αρκετό ψάξιμο με τις προδιαγραφές που δίνει το Mavic 3 σε σχέση με το 2 Pro, πραγματικά είναι ένα πολύ καλό μηχάνημα σύμφωνα με τα χαρακτηριστικά του, αλλά ξέφυγε και αυτό όπως ξεφεύγει κάθε μοντέλο της DJI, κάθε επόμενο μοντέλο της DJI στην τιμή. Όπως ξέφυγε και το Inspire και το 2 πήγε σε πολύ μεγαλύτερη
κατηγορία τιμής, έτσι και το Mavic και αυτό ξέφυγε πραγματικά το 3 θεωρώ, οπότε εκεί αρχίζεις να σκέφτεσαι αν τα χρήματα που κοστίζει και οι προδιαγραφές που σου δίνει σε εξυπηρετούν και κατά πόσο γρήγορα θα κάνει απόσβεση το μηχάνημα αυτό. Έτσι άρχισα να ψάχνω και λίγο περιφερειακά της DJI να δω τι υπάρχει. Μου δόθηκε μια ευκαιρία να πετάξω ένα Autel Evo 2 Pro και να επεξεργαστώ φωτογραφίες και βίντεο του. Πραγματικά εντυπωσιάστηκα, δεν την είχα καθόλου στο μυαλό μου αυτή την εταιρεία, ούτε είχα ενδιαφερθεί να δω περισσότερο τα μοντέλα της ή τα αρχεία κτλ. Εντυπωσιάστηκα, άρχισα να το ψάχνω ακόμα περισσότερο, να δω τι μας δίνει η Autel σε σχέση με την DJI. Να πούμε ότι το Evo 2 Pro είναι ένα μοντέλο που δεν βγήκε φέτος, νομίζω ότι είναι 1,5 χρόνο μοντέλο σίγουρα αν θυμάμαι καλά. Το συγκεκριμένο είναι το V2, οπότε είναι φετινό. Θα μιλήσουμε για το V2. Γενικώς το Autel λοιπόν Evo 2 Pro μας δίνει αρκετές κατηγορίες όπως Enterprise, με θερμικές κάμερες, με 6K κάμερα, με 8K κάμερα. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι με την 6K κάμερα με 1 ίντσας αισθητήρα και οι προδιαγραφές του πραγματικά είναι πάρα πολύ καλές. Να πούμε ότι σε σχέση με το 2 Pro, το Mavic 2 Pro δηλαδή, μας δίνει 4K στα 60, κάτι που μου έλειψε μετά το Phantom. Το Mavic 2 Pro δεν τραβάει 60 καρέ στα 4K, που πραγματικά ήταν κάτι πολύ δυνατό και μου έλειψε αυτά τα χρόνια. Και μας δίνει φυσικά το 6K, το 5,4 ας το πούμε πιο σωστά K, στα 30 fps, που και αυτό είναι φυσικά ευπρόσδεκτο αν βγάζεις ένα project που είναι στα 1080 ή ακόμα και στο 4K. Πραγματικά δεν χορταίνεις να ζουμάρεις, είναι πολύ εντυπωσιακό. Εντυπωσιάστηκα από την ευκρίνειά του, από το sharpness των αρχείων, από το low light performance, ας το πούμε και λίγο noise reduction που κάνει μέσα στο σώμα και είναι πραγματικά ευπρόσδεκτο. 10 bit εγγραφή βίντεο ή τα 264 και 65. Αλλά για να μην σας κουράζω, έκανα μια μεγάλη εισαγωγή και μια αναδρομή στα drone που είχα. Βλέποντας λοιπόν τα χαρακτηριστικά του σε σχέση με το Mavic 3, το Mavic 3 είναι όντως εντυπωσιακό, αλλά εκεί που η κατηγορία που βρίσκεται αυτή τη στιγμή δεν μου επέτρεψε να κινηθώ προς τα εκεί, δεν θεωρώ ότι αξίζει για τις δουλειές που κάνω να πάω σε αυτό. Δεν με ενδιαφέρουν καθόλου τα extras όπως τα intelligent flight modes και τα λοιπά, γιατί όντως είναι εντυπωσιακά, αλλά δεν τα χρησιμοποιώ σχεδόν ποτέ και αν τα χρησιμοποιώ θα το κάνω για δική μου χρήση και όχι επί της ουσίας από εκεί που μου φέρνει πίσω χρήματα τον drone, που είναι κυρίως η γάμη και διάφορες άλλες φωτογραφίες και βιντεοληψίες, οπότε είναι κάτι που δεν με απασχολεί τόσο, παρόλο που έχει και αυτό κάποια. Το Active Track είναι και αυτό κάτι που έφτιαξε πάρα πολύ η DJI, είναι πολύ εντυπωσιακό στο Mavic 3. Αυτό δεν είναι τόσο δυνατό, αλλά πάλι και αυτό δεν το χρησιμοποιώ τόσο. Οπότε αρχίζοντας και αφαιρώντας και συγκρίνοντας τα δύο μοντέλα, κατέληξα ότι τα παραπάνω πράγματα που θα πάρω, για να το πω καλύτερα έτσι, από το Mavic 2 Pro, που είναι το 4K 60 fps και φυσικά το 5,4K, το 6K που το λέει η Autel, οι 360 μοιρών αισθητήρες που δουλεύουν συνέχεια, και αυτό πολύ σημαντικό όταν κινούμαστε με το πλάι, δεν βλέπουμε αν πηγαίνουμε να χτυπήσουμε κάπου. Στο Mavic 2 Pro ήταν ενεργή μόνο όταν είχαμε το tripod mode και όχι γενικότερα, αυτό δουλεύουν πάντα. Και είναι και πολύ ευαίσθητη, η αλήθεια είναι, ίσως και εκνευριστικά ευαίσθητη σε κάποιες φάσεις, παρόλα αυτά απενεργοποιούνται. Κάποιοι βάζουν σαν υπέρ το ότι δεν έχει geofencing η Autel. Οκ, αυτό νομίζω ότι είναι στην κρίση του καθενός, δεν πρέπει να στο απαγορεύει η εταιρεία, αλλά εσύ να είσαι ευσυνείδητος για να ξέρεις που πρέπει να πετάξεις και που όχι. Και φυσικά τα 40 λεπτά χρόνου πτήσης, που δεν περιμένουν να είναι ακριβώς 40, αλλά θα είναι μέσα μέχρι τα 35-37 λεπτά, πράγμα που το Mavic 2 Pro ήταν κάτω από 30 μετά από κάποια χρήση, δηλαδή πέσαμε στα 25 και μετά στα 20, οπότε θεωρώ ότι τα 35 λεπτά άμα μας δίνει με 40 ανάλογα τη χρήση είναι πολύ καλό.
Και τέλος, από μένα, μάλλον για μένα, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο το να μπορεί να πετάξει σε συνθήκες αέρα. Είμαστε σε ένα νησί, τις περισσότερες ημέρες του χρόνου φυσάει και εξαρτάται από τον αέρα αν θα πετάξω τον drone και αν θα πάρω τα χρήματα που χρεώνω για την λήψη drone. Που σημαίνει ότι αν φυσάει, εγώ θα χάσω ένα κομμάτι του κέρδους μου, που σημαίνει ότι αν το drone είναι ικανό να πετάξει με αέρα, φυσικά όχι με ακραίες συνθήκες, δεν θα χάσω το κομμάτι αυτό που είναι όντως σημαντικό. Το συγκεκριμένο λοιπόν λέει ότι μπορεί να πετάξει μέχρι και 9 από 4, φυσικά δεν θα το πετάξουμε με 9, αλλά με 7 ρηπές 8 μπορεί να χρειαστεί να πετάξει και ξέρουμε ότι μπορεί να πετάξει χωρίς να αγχωνόμαστε, παρόλο που το Mavic 2 Pro το είχα δοκιμάσει σε πολύ αέρα και όντως ανταπεξήλθε καλά. Για να μην μακρηγορώ, πάμε να κάνουμε το unboxing. Θα βάλω timestamps από κάτω, ώστε να μπορείτε να προχωρήσετε αυτή τη μεγάλη εισαγωγή όσοι δεν θέλετε να την ακούσετε. Πάμε λοιπόν να δούμε το εισαγωγικό βίντεο και να ξεκινήσουμε το unboxing. Πριν προχωρήσω περισσότερο στο εσωτερικό, να ευχαριστήσω τον Χαράλαμπο το Μίγα από το Civil Shop στη Λαμία, ο οποίος μου έστειλε τον drone. Θα μιλήσουμε περαιτέρω για το V2 και ποιες είναι οι διαφορές του V2 με το V1. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Λοιπόν, να πούμε ότι έρχεται καταρχάς σε αυτή την βαλίτσα. Αφήνουμε το κουτί στο πλάι. Λοιπόν, το drone μας, αρχίζω και χαμογελάω γιατί πραγματικά εντυπωσιάζομαι. Το drone μας λοιπόν βρίσκεται μέσα σε αυτή την πλαστική σκληρή βαλίτσα που το προστατεύει. Έρχεται με 2 μπαταρίες και το controller. Πάμε να το ανοίξουμε. Βλέπουμε το λογότυπο της Hotel στο επάνω μέρος. Λοιπόν, πάμε. Τέλειο, είναι σαν μικρός θησαυρός. Πω, δεν υπάρχει πραγματικά. Λοιπόν, ναι, προσπαθώ να κρύψω τη χαρά μου, αλλά δεν κρύβεται. Λοιπόν, είναι πραγματικά εντυπωσιακή, μια σκληρή θήκη με σκληρό εσωτερικό, θέσεις για το κάθε τι. Να πούμε ότι υπάρχουν 3 θέσεις για μπαταρίες και μία φορεμένη, αλλά σύνολο 4 μπαταρίες. Μέσα θα βρούμε λοιπόν μία μπαταρία από τις 2 που είπαμε, η δεύτερη είναι φορεμένη στο drone, το χειριστήριο, καλώδια και manual, κάποια έξτρα άλλα καλωδιάκια και το φορτιστή μας. Δεν έρχεται τελικώς με το φορτιστή που φορτίζει τις 4 μπαταρίες, είναι κάτι που πρέπει να το αγοράσουμε έξτρα. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε σιγά σιγά, να ξεκινήσουμε με τα περιφερειακά. Έχουμε τον φορτιστή, ο οποίος είναι ένας απλός φορτιστής με μία USB. Το αφήνουμε εδώ στην άκρη. Έχουμε κάποια καλωδιάκια, ένα USB σε USB-A σε micro USB. Ένα έξτρα καλωδιάκι, για να δούμε λίγο τι είναι. Λοιπόν, είναι από micro USB σε micro USB. Όχι, μας δίνει 2. Είναι λοιπόν ένα από micro USB σε Type-C και ένα από micro USB σε micro USB. Δεν υπάρχει από micro USB σε Lighting, αλλά θα βάλουμε ένα δικό μας. Κάποιες έξτρα προπέλες που θα τις αφήσω μέσα, το καλώδιο του ρεύματος και το user manual εδώ με ένα πανάκι καθαρισμού και κάποιες πληροφορίες, θα το κάνουμε λίγο skip αυτό. Λοιπόν, δεν βλέπω κάτι άλλο στο εσωτερικό, όπως είπαμε οι προπέλες, ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε το controller, όπως είπαμε είναι το controller για το V2, θα μιλήσουμε για αυτό σε λίγο. Λοιπόν, επιστρέφω μέσα
το φορτιστή, τα διάφορα καλώδια. Ούτως ή άλλως δεν θα ενεργοποιήσουμε τον drone τώρα. Θα το κάνουμε σε εξωτερικό χώρο, σε επόμενο βίντεο. Λοιπόν, και πάμε να βγάλουμε έξω τον drone, να κρατήσουμε δηλαδή το RC και το drone. Αυτή είναι η θήκη, η βαλίτσα μας, το εσωτερικό της. Την αφήνουμε στην άκρη. Και πάμε να μιλήσουμε για τον drone. Λοιπόν, θα αφαιρέσω λίγο τα σακουλάκια αυτά που προστατεύουν τις προπέλες, τις έλικες μάλλον για την ακρίβεια. Προπέλες έχουν τα πλοία. Λοιπόν, να πω εκ πρώτης όψης ότι είναι βαρύτερο λόγω της μεγαλύτερης μπαταρίας και λίγο πιο ογκώδες από το Mavic 2 Pro που θα μπορούσα να έχω εδώ να το συγκρίνουμε. Πάντως σίγουρα κλειστό είναι πολύ υψηλότερο, σίγουρα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λίγο από το χειριστήριό μας. Λοιπόν, αυτό είναι το χειριστήριο, να μιλήσουμε λίγο και γι' αυτό, είναι το χειριστήριο που δίνει η Autel μαζί με το drone. Εγώ θα προχωρήσω στην αγορά του Smart Controller που θα μιλήσουμε λίγο για αυτό και είναι πολύ σημαντικό. Έχει λοιπόν μια απλή βάση εδώ στο πίσω μέρος, μια βάση κινητού. Εγώ δεν σκοπεύω να το πετάξω με το κινητό, θα χρησιμοποιήσω το Crystal Sky Monitor της DJI, μου επιτρέπει να κατεβάσω την εφαρμογή της Autel, οπότε θα το τρέξω από εκεί. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν μια δική μου βάση εδώ για να μπορώ να το πετάω με εκείνο το οποίο είναι high brightness και φυσικά με μεγαλύτερη οθόνη. Μιλώντας λοιπόν για το χειριστήριο, πάμε να αφαιρέσουμε το προστατευτικό νάιλον. Λοιπόν, το χειριστήριο έχει πάνω μία μικρή οθόνη, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή τις ίντσες της. Παρ' όλα αυτά η οθόνη, πέραν των πληροφοριών που μας δίνει όπως απόσταση, ύψος κτλ. Μας δίνει, έχουμε τη δυνατότητα, αν για το χύψη λόγο κλείσει το κινητό μας από μπαταρία ή το έχουμε ξεχάσει ή δεν ξέρω, τέλος πάντων στη χειρότερη περίπτωση, να μπορέσουμε να έχουμε προεπισκόπηση της εικόνας της κάμερας. Πολύ σημαντικό αν για τον οποιοδήποτε λόγο κάτι γίνει, κολλήσει το κινητό μας, δεν ξέρω. Οπότε πέραν της τηλεμετρίας έχεις και εικόνα από την κάμερα του drone. Πολύ σημαντικό αυτό, να μπορούμε να γυρίσουμε τον drone πίσω με την κάμερα και όχι μόνο με την τηλεμετρία. Από εκεί και πέρα έχει φυσικά τα δύο joystick. Το συγκεκριμένο κουμπί φαντάζομαι ότι είναι για να σηκωθεί να κάνει hover αλλά και να προσγειωθεί από το hover. Η ενεργοποίηση, το pause, αν έχουμε κάποιο mission και θέλουμε να κάνουμε pause το mission, έχουμε ένα γρήγορο κουμπί για pause. Το home button, λογικά το return του home από ό,τι καταλαβαίνω. Το plectron display που θα δούμε στην πράξη τι κάνει και δύο dial, το ένα που είναι φαντάζομαι για να περιηγούμαστε για χρήση στο μενού και το δεύτερο που είναι για την κάμερα, για το tilt της κάμερας και όπως και στην DJI Start, Stop, Rec και φωτογραφία από εδώ. Στο κάτω μέρος βλέπουμε δύο customizable buttons, τα οποία αντίστοιχα πάλι όπως στην DJI μπορούμε να σετάρουμε εμείς κάποιες γρήγορες ρυθμίσεις. Παρ' όλα αυτά να πω ότι από την πρώτη πτήση που είχα με το Autel ενός φίλου, πάρα πολύ εύκολα μπορείς να πατήσεις αυτά τα κουμπιά καθώς κρατάς το χειριστήριο, οπότε νομίζω ότι δεν θα γίνουν καθόλου assign ή θα γίνει κάτι που δεν θα είναι, τέλος πάντων, να επηρεάσει την πτήση, γιατί πατιούνται πάρα πολύ εύκολα. Στο κάτω μέρος εδώ βλέπουμε τη θύρα τη USB που είναι για να συνδέσουμε το καλώδιό μας, είτε τη micro USB είτε την USB α. Αυτά όσον αφορά το χειριστήριο. Νομίζω λίγο πιο βαρύ από τις DJI. Το αφήνω λίγο στην άκρη και πάμε να μιλήσουμε για το drone που είναι και το πιο σημαντικό νομίζω στο σημερινό unboxing και review. Ανοίγουν οι πίσω βραχίονες, δεν ανοίγουν από κάτω όπως ανοίγαν τις DJI, ανοίγουν προς τα πίσω, δηλαδή η μεν προς τα μπρος, η δε προς τα πίσω. Βλέπω μεγαλύτερες προπέλες από τις DJI.
Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο για το version 2, μιας και το βλέπω εδώ στο επάνω μέρος, πριν προχωρήσω στη γενικότερη και στη συνολική παρουσίαση του εξωτερικού του drone. Να πούμε λοιπόν ότι η Autel το προηγούμενο διάστημα έβγαλε το version 2. Το version 2 σε σχέση με το version 1 δεν διαφέρει σε τίποτα άλλο εξωτερικά και τα υπόλοιπα hardware χαρακτηριστικά, εκτός από τον επεξεργαστή και το σύστημα της μετάδοσης. Στην ουσία λένε ότι κάνανε improve το σύστημα της μετάδοσης. Στην ουσία αναγκάστηκαν λόγω έλλειψης επεξεργαστών, όπως γνωρίζετε, στο εμπόριο λόγω κορονοϊού. Υπάρχει θέμα με πολλές εταιρείες και με εταιρείες παραγωγής φωτογραφικών μηχανών κτλ. Αναγκάστηκε λοιπόν να αλλάξει μοντέλο επεξεργαστή λόγω έλλειψης, να κρατήσει όσους έχει σε stock για να μπορεί να υποστηρίξει τα version 1 και αναγκάστηκε να περάσει στο version 2. Η βασική λοιπόν διαφορά είναι ο επεξεργαστής, απλά για να το ψιλοκαλύψει έκανε και ένα improvement στο σύστημα της μετάδοσης που είναι ευπρόσδεκτο. Ψάχνοντας λοιπόν εγώ και θέλοντας να πάρω και το Smart Controller, θα το παρουσιάσουμε όταν το έχω στα χέρια μου περίπου στα μέσα με τέλη Γενάρη. Το Smart Controller είναι ένα εξαιρετικό controller high brightness με μεγάλη οθόνη, 2 φορές περίπου σαν της DJI την οθόνη, του Smart Controller αντίστοιχο της DJI. Είναι πραγματικά μεγάλο, βλέπεις τα πάντα, είναι νομίζω εξαιρετικό για εξωτερικές συνθήκες κτλ. Και απλά το ανοίγεις και πετάς, δεν χρειάζεται να προσθέτω εδώ από πάνω κινητό ή το Crystal Sky με καλωδιάκια, να μην ζυγίζει και να σου κουράζει τους καρπούς. Γενικότερα είναι πολύ πιο μεγάλο, θα το δούμε συγκεκριμένη περίπτωση. Είχα καταλήξει λοιπόν να πάρω το V1 και ψάχνοντας για Smart Controller είδα ότι έχει σταματήσει πλέον η παραγωγή του, γιατί είναι παντρεμένο το Smart Controller το V1 με το V1 και το V2 με το V2, πάλι αντίστοιχα, γιατί υπάρχει κοινός επεξεργαστής σε drone και tablet και Smart Controller, οπότε δεν υπήρχαν άλλα διαθέσιμα, παρόλο που έβρισκα drone V1 δεν έβρισκα controller. Άρα για να είμαι future proof πήγα στο V2 με μια μικρή διαφορά συν στην τιμή. Οπότε θα μπορώ να βρω Smart Controller V2 που θα υπάρχει πληθώρα λόγω του ότι άλλαξε ο επεξεργαστής και υπάρχει διαθεσιμότητα. Να δούμε λοιπόν τώρα το drone εξωτερικά, αυτά όσον αφορά το V2. Όπως βλέπουμε λοιπόν στο επάνω μέρος βλέπουμε 2 στερεοσκοπικούς αισθητήρες. Η DJI δεν είχε καθόλου στο επάνω μέρος, είχε μόνο τους υπέρυθρους πάλι που λειτουργούσαν μόνο σε tripod mode. Αριστερά και δεξιά του drone άλλοι 2 στερεοσκοπικοί. Η DJI στο Mavic 2 Pro είχε μόνο έναν σε κάθε πλευρά, πάλι και αυτοί λειτουργούσαν και όχι με την ίδια αποτελεσματικότητα που λειτουργούν οι στερεοσκοπικοί, μόνο στο tripod mode. Εδώ δουλεύουν συνεχόμενα, άρα έχουμε 360 προστασία. Στο πίσω μέρος πάλι αντίστοιχη, εδώ τα jet, στερεοσκοπική και μπροστά. Στο επάνω μέρος βλέπουμε κάποια vent για τον εξαερισμό του drone, όπως και στο πλάι, στο compartment της μπαταρίας. Πάμε να αφαιρέσουμε μερικά από τα αυτοκόλλητα που κάνουν αυτή τη φασαρία τόση ώρα. Λοιπόν, να δούμε και το κάτω μέρος του drone. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, περνώντας και να δούμε λίγο και το κάτω μέρος. Στο κάτω μέρος αντίστοιχα πάλι οι 2 στερεοσκοπικές κάμερες, όχι αισθητήρες, αν είπα πριν αισθητήρες για τους υπόλοιπους. Οι αισθητήρες είναι αυτοί εδώ, οι 2 υπέρυθροι που βλέπουν την απόσταση από το έδαφος και 2 φώτα, 2 λεντάκια όπως είχε και η DJI για να φέγγουν το βράδυ, να μπορεί να είναι σταθερό και να προσγειωθεί. Στο δεξί κομμάτι βλέπουμε την θέση που υπάρχει μία θύρα Type-C, φαντάζομαι είναι για τη μεταφορά των αρχείων. Δεν είμαι σίγουρος αν έχει internal μνήμη, δεν το θυμάμαι αυτό, θα το δούμε όμως. Και δεξιά βλέπουμε, αριστερά μάλλον όπως το βλέπουμε από πάνω, είναι η θέση για την SD και έρχεται και με μία 32 SD προεγκατεστημένη, ευπρόσδεκτη και αυτή, αν και για τους όγκους των αρχείων είναι πολύ μικρή. Λοιπόν, αυτά εξωτερικά και να περάσουμε στο πιο βασικό φυσικά που είναι η κάμερά του. Πάμε να βγάλουμε το προστατευτικό. Λοιπόν, μία 6K κάμερα με αισθητήρα της Sony, Field of View στα 29mm, f2,8 ως 11. Έχουμε λοιπόν variable aperture
κάτι που και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στη βιντεοληψία, το να μπορείς να ανεβάσεις το διάφραγμά σου και να αντίστοιχα να μειώσεις το φως ή να το αυξήσεις το φως που μπαίνει στον αισθητήρα. Αυτή είναι η κάμερα. Να πούμε ότι έχω παραγγείλει φυσικά και έρχονται και ND φίλτρα για τη χρήση και τη λήψη βίντεο, καθώς ένα polarizer και ένα ND1000 για να δοκιμάσουμε και long exposure. Είναι ένα πολύ σταθερό drone στον αέρα. Θα δοκιμάσουμε λοιπόν και long exposure φωτογραφία την ημέρα με χρήση ND φίλτρου, χιλιάρι. Να πούμε λοιπόν το θετικό με αυτά τα drone είναι ότι η Autel σου επιτρέπει αν θέλεις να αλλάξεις κάμερα στο drone σου και να βάλεις μία από τις υπόλοιπες που σου παρέχει στην κατηγορία αυτή. Άρα μία ενδεχομένως από το Enterprise, δηλαδή μία θερμική κάμερα και με έναν απλό αισθητήρα δίπλα 8K, πολύ σημαντικό. Στο ίδιο σώμα με το που την κουμπώσεις την αναγνωρίζει, δεν είναι μια απλή διαδικασία δηλαδή hot swap, αλλά έχει μια διαδικασία, δεν είναι να το κάνεις δηλαδή 5 φορές την ημέρα, αλλά μπορεί να γίνει, μπορεί να το κάνει κάποιος μόνος του, δεν χρειάζεται δηλαδή να πάει στην εταιρεία ή οπουδήποτε, είναι κάτι που γίνεται μέσα σε 4-5 λεπτά. Ξαναλέω, δεν είναι για συνέχεια, παρόλα αυτά ξέρεις ότι έχεις τη δυνατότητα και αν θέλω για παράδειγμα να πάρω τον αισθητήρα 8K, παρόλο που δεν είναι μια σύνζας, αλλά έχεις 8K, μπορώ να την αντικαταστήσω, ή αν θέλω να πάρω τη θερμική κάμερα, πάλι μπορώ να την αντικαταστήσω. Δεν χρειάζεται να πάρω ένα δεύτερο drone με θερμική κάμερα. Για μένα είναι σημαντικό αυτό, παρόλο που μπορεί να μην το χρησιμοποιήσω ποτέ. Παρ' όλα αυτά ξέρω ότι γίνεται και αν χρειαστεί μπορώ να το κάνω χωρίς να χρειαστεί να πάρω ένα έξτρα drone. Αυτά όσον αφορά και τις κάμερες, και εδώ στο πίσω μέρος είναι η μπαταρία μας. Να πω λοιπόν ότι μετά από τα τόσα χρόνια χρήσης των μπαταριών του Mavic 2 Pro, οι μπαταρίες φούσκωσαν. Το αρνητικό με το κούμπομα το από πάνω του Mavic 2 Pro είναι ότι υπήρχε κίνδυνος οι μπαταρίες να βγουν από τη θέση τους, με αποτέλεσμα τον drone να πέσει λόγω του φουσκώματος. Απ' την άλλη βέβαια δεν είναι σωστό να πετάμε με φουσκωμένες μπαταρίες, παρόλα αυτά τις ασφάλιζα και μπόρεσα και πέταξα όσο μου έδινε τη δυνατότητα. Οι συγκεκριμένες είναι σίγουρα πιο ασφαλείς, κουμπώνουν συρριταρωτές όπως έκανε η DJI πλέον και στο Mavic 3. Στο πίσω μέρος του συγκεκριμένου είναι και πιο μεγάλες, είναι 7100 mAh σε σχέση με τα νομίζω 3800 που είναι του Mavic 2 Pro, βέβαια στα 11,1V, εκείνες είναι στα 14,8. Πάντως όπως και να έχει, παρόλο των λιγότερων volt και των περισσότερων mAh, το Autel Evo 2 Pro μας δίνει περισσότερο χρόνο πτήσης. Αυτά όσον αφορά το drone εξωτερικά. Δεν θα το ενεργοποιήσω αυτή τη στιγμή. Θα φροντίσω να φορτίσω τις μπαταρίες, να βάλω εδώ το Crystal Sky Monitor, να το ενεργοποιήσω και να κάνω με την ησυχία μου τις ρυθμίσεις και την πρώτη πτήση. Πραγματικά ανυπομονώ να το κάνω. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με την αγορά αυτή. Να προσθέσω ότι τα μοτέρ του έχουν τη δυνατότητα και γενικώς η όλη του κατασκευή και λόγω των δυνατών μοτέρ αλλά και της μεγάλης μπαταρίας να σηκώσει κάποιο βάρος. Γι' αυτό έχουν βγάλει και κάποια payload modules που μπορείς να βάλεις από κάτω και να σηκώσουν κάποιους προβολείς ή οτιδήποτε. Ενδεχομένως να το εκμεταλλευτούμε και αυτό, θα δούμε πώς και πού. Πάντως είναι σίγουρα καλό ότι δεν θα το ζωρίσουμε τον drone, ξέρουμε ότι μπορεί και έχει τη δυνατότητα άνετα να σηκώσει κάποιο φορτίο. Αυτά. Ανυπομονώ να το πετάξω, ενδεχομένως θα κάνουμε βιντεάκι, αν όχι την πρώτη πτήση, σίγουρα μια από τις επόμενες, για να σας πω τις εντυπώσεις μου και να δούμε φυσικά και το αποτέλεσμα βίντεο. Θα προσπαθήσω να κάνω κάποια βιντεάκι και για low light κάποια βιντεάκια και για low light κτλ. Και ανυπομονώ για το smart controller που θα ολοκληρώσει πραγματικά το πακέτο αυτό με το συγκεκριμένο drone. Ελπίζω να το κρατήσω τόσα χρόνια όσα κράτησα και το Mavic 2 Pro, και γιατί όχι ακόμα περισσότερα. Είναι ένα drone που παρόλο που δεν βγήκε φέτος, τα χαρακτηριστικά του το κάνουν future proof, και το 6K και το 4K60 και ο χρόνος πτήσης του. Για τα δικά μου δεδομένα και τα δικά μου ζητούμενα δεν θέλω κάτι παραπάνω, για την ώρα τουλάχιστον. Να πω το μικρό μου τέλος πάντων προβληματισμό, ο οποίος
είναι το after sales support της Autel. Δεν έχει καμία σχέση, θεωρώ, με τις DJI, ούτε υπάρχουν και τόσοι πολλοί, τέλος πάντων, κάτοχοι Autel στην Ελλάδα, και γενικώς το after sale support είναι κάτι που με προβληματίζει. Ελπίζω να μην έχω κάποιο θέμα, γιατί η αλήθεια είναι ότι θα είναι πρόβλημα. Δεν υπάρχουν εξουδοτημένα service, αν δεν κάνω λάθος, στην Ελλάδα, τουλάχιστον από λίγο που έψαξα. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, και γιατί όχι να υπάρξουν και service εξουδοτημένα στην Ελλάδα και να είμαστε καλυμμένοι με την Autel. Αυτά, ελπίζω να μην σας κούρασα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ξανά εύχομαι καλή χρονιά με υγεία πάνω απ' όλα. Γεια σας από Σύφνο.